Πρόεδρε. Τι έχετε, κύριε Πρόεδρε. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλά είστε. Λοιπόν, υπάρχει σκάνδαλο Νοβάρτης για πολιτικά πρόσωπα από αυτά τα οποία γνωρίζετε, κύριε Πρόεδρε? Η ερώτηση είναι συγκεκριμένη. Υπάρχει σκάνδαλο, αλλά... Για πολιτικά πρόσωπα. Για πολιτικά υπάρχει, γιατί δεν μπορεί να μην ξέραν οι πολιτικοί τι κλεψιά έπεφτε επί δεκαετίες. Αυτό, δηλαδή ως προς την πολιτική ευθύνη. Όχι. Λεφτά έχουν πάρει. Πιθανότατα να πήραν και αυτοί. Πώς το ξέρετε? Πήραν. Οι πολιτικοί συνήθως δεν είναι κορόιδα να παίρνουν όλοι οι άλλοι πλην αυτών. Ναι. Άρα άμα υπάρχει κλεψιά, μετέχουν και οι πολιτικοί. Από τη δικογραφία η οποία έχει φτάσει στη Βουλή και σύμφωνα με τις πληροφορίες οι οποίες έχουν δει το φως της δημοσιότητος, μέχρι στιγμής δεν έχει διαπιστωθεί ροή μαύρου χρήματος. Δεν έχουν εντοπιστεί χρήματα. Σωστά. Ναι. Ροή έχει βρεθεί. Όχι σε πολιτικά πρόσωπα. Όχι σε πολιτικά πρόσωπα, κύριε Λεβέντη. Σε κανένα πολιτικό πρόσωπο. Η ροή, τι εννοείται, σε ένα λογαριασμό. Σε λογαριασμό, να βρεθούν χρήματα, ναι. Έχουν ανοίξει όλοι οι λογαριασμοί. Όχι σε πολιτικό πρόσωπο. Γιατί έχει βρεθεί κανένα. Σε σακούλα μαύρα, αν τα πάρει. Επί δεκαετίες που γινόταν το σκάνδαλο Κοσκοτά, ούτε εκεί βρέθηκε. Βρέθηκε από την Τράπεζα Κρήτης, δεν τα θυμάστε καλά, κύριε Πρόεδρε. Βρέθηκε σε πολιτικό. Στον Αγαμέμνο, στο Μακαρίτη, τον Κουτσό Γιώργα. Δεν θυμάστε ο οποίος είχε καταδικαστεί. Στο εξωτερικό που του βάλε ο Ματζουράνης. Ναι. Βρέθηκε όμως. Βρέθηκε η ροή και βρέθηκε και δηλαδή το μαύρο χρήμα. Στον Παπαντονίου βρέθηκε, στον Τζοχατζόπουλο βρέθηκε. Ο Κοσκοτάς μόνο στον Κουτσόγυρο είχε δώσει. Σε όλο εκεί το σκάνδαλο. Άρα εσείς λέτε ότι έχουν πάρει πολιτικά πρόσωπα χρήματα. Σίγουρα, αλλά τα έχουν πάρει με τσάντες και δεν άφησαν ίχνη. Μάλιστα. Άρα. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο στο μυαλό σα, κύριε Πρόεδρε? Πάει κάπου το μυαλό σα? Ποιος μπορεί να τάρπασε? Και σας ρωτώ γιατί όπως... πολιτικοί προϊστάμενοι. Γιατί όπως υποθέτεται ότι... τις υπερτιμολογήσεις και τις τιμές των φαρμάκων, τέτοιες που δημιουργούσαν υπεραξία για τις εταιρείες. Η δικαστική έρευνα γιατί δεν κατάφερε να αποδείξει αυτό που μόλις αναφέρετε? Γιατί, γιατί η δικαστική έρευνα βραδυπορεί και θέλει χειροπιαστά ίχνη. Που συνήθως ο κλέφτης δεν αφήνει τέτοια ίχνη. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε ότι μπροστά στον πύχη που είχε βάλει ο ΣΥΡΙΖΑ για πολιτικό σκάνδαλο μεγατόνων, για το μεγαλύτερο σκάνδαλο από την σύγχρονη ιστορία του έθνους, πάμε λίγο πιο χαμηλά? Τα σκάνδαλα τα μεγάλα που έχουν γίνει δεν είναι μόνο αυτά που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι τα δημόσια έργα. Είναι οι κρατικές προμήθειες που έπεφτε μίζα 15%. Περκοστολογίες. Χαμός γινόταν. Τώρα βρήκαν το φάρμακο, πέσανε πάνω σε αυτό. Το συνδύασαν με 10 άτομα, από τα 10 άτομα πήλαξαν τα 4. Θα απαλλαγούν και άλλα 5, ναι, στο τέλος 2-3 θα την πληρώσουν. Μα θα μάλλον την ο σκοπός κανείς. Του ΣΥΡΙΖΑ είναι να πάει σε εκλογές με υποδίκους κάποιους. Το είπατε. Αυτό δεν είναι. Δεν αλλά ενέχει. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι συνωμοσία. Όχι. Ότι δεν υπάρχει τίποτε. Γιατί η Νέα Δημοκρατία λέει ότι συνωμοτεί ο Τσίπρας, ναι, υπονοώντας ότι δεν υπάρχει τίποτε. Ότι όλα είναι πεντακάθαρα. Μην μας το πούνε και αυτό. Για τους δικούς της λέει. Μισό λεπτό. Από την δικαστική έρευνα, η οποία είναι σε εξέλιξη, τουλάχιστον μέχρι αυτά που γνωρίζουμε και έχουν δει το φως της δημοσιότητας, εκτός από την μαρτυρία ενός εκ των προστατευόμενων, που δεν είναι ακριβώς προστατευόμενος, η μαρτυρία έγινε στις 4 Απριλίου, η κατάθεση του προσθέθηκε μετά ως μάρτυρας, ο οποίος παράλληλα έχει κατηγορηθεί από τους δύο προστατευόμενους μάρτυρες. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ως ύποπτος καλείται ο κύριος Λοβέρδος, κύριε Πρόεδρε. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει σοβαρότατο σκάνδαλο. Απλά, όπως σε όλες τις περιπτώσεις, δεν έμειναν ίχνοι. Και το να ψάχνεις εκ των υστέρων αν υπάρχει σκάνδαλο είναι γελίο. Να ρωτήσω κάτι. Πρέπει εκ των προτέρων, έχετε εμπιστοσύνη στις κρατικές προμήθειες, στα δημόσια προφανώς, έργα, στα φάρμακα. Έχετε εμπιστοσύνη πρέπει στην εισαγγελέα διαφθοράς. Πρέπει εκ των προτέρων να μπαίνει εισαγγελέας για να προβλέψει. Κατανοητό. Να αποσοβήσει το κακό. Αν αφήσεις το κακό και εξελιχθεί. Εντάξει, αυτές είναι και ψάχνεις, ναι, αλλά αυτό που περιγράφουμε, ξέρεις, κύριε Πρόεδρε, με όλο το θάρρος. Αυτό που περιγράφουμε είναι ότι είμαστε μια χώρα όλοι. Τα παίρνουμε. Ναι. Είμαστε όλοι λαμόγια. Πάντα τη λέξη εισαγωγικά και πρέπει να υπάρχει ένα εισαγγελέα από πάνω. Αυτό είναι ψέμα. Μην τυχόν και τα πάρει κάποιο. Είναι ψέμα. Εντάξει, δεν είναι όλοι λαμόγια. Στην εισαγγελέα διαφθορά έχετε εμπιστοσύνη. Δεν αναφέρομαι στο συγκεκριμένο πρόσωπο. Εγώ στου εισαγγελεί έχω εμπιστοσύνη. Και στην εισαγγελέα διαφθορά. Στην Αλεβέντη Βασίλη έχω εμπιστοσύνη γιατί ο εισαγγελέα δίνει έναν όρκο
Και δεν υπακούει στο Λεβέντη, στο Τζίπρα. Λέω αν πιέζονται από πολιτικούς παράγοντες. Ο εισαγγελέας δεν είναι εντολές από την ετοιμότητά τους. Ο εισαγγελέας και γενικώς οι δικαστικοί, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, δεν παίρνουν εντολές από πολιτικούς. Κάνουν το καθήκον τους. Μάλιστα. Δηλαδή δεν μπορώ να δεχτώ ότι ένας εισαγγελέας τον παίρνει τηλέφωνο Τσίπρας και του λέει κλείσε το Λοβέρδο μέσα. Δεν το δέχομαι. Δεν γίνεται έτσι δουλειά, ξέρετε. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί έτσι το παρουσιάζει η Νέα Δημοκρατία για το ΠΑΣΟΚ. Πολιτικά... Έτσι παρουσιάζει ο Παπαγγελόπουλος, ο οποίος πρώτα από Παπαγγελόπουλος ήταν του Καραμαλή άνθρωπος. Ο Παπαγγελόπουλος είναι δεξιός πατενταρισμένος, καραμαλικός. Γι' αυτό και έγινε διοικητής της ΕΕΠ επί κυβέρνησης Καραμαλή. Και άρα αυτός ο δεξιός πήγε τώρα στον Τσίπρα και συνεργάζεται να κλείσει τους δεξιούς μέσα. Άρα τι συμβαίνει, τι παίζει εδώ πέρα. Πιστεύω ότι μυρίζεται βρωμιές. Κύριε Πρόεδρε. Και προσπαθεί ο άνθρωπος. Για να καταλάβω από την τοποθέτηση. Τα ίχνη δεν υπάρχουν, σας λέω, εκ των υστέρων. Για να καταλάβω από την τοποθέτησή σας, πολιτική τοποθέτηση, μέχρι αυτά τα οποία έχουμε πει μέχρι στιγμής, είναι υποστηρικτική προς τους χειρισμούς της κυβέρνησης στο συγκεκριμένο θέμα. Εγώ είμαι υπέρ του να προσπαθούμε να κάνουμε κάθαρση. Ναι. Και είμαι κατά της άποψης της ισοπεδωτικής ότι οι δικαστές εκτελούν εντολές πρωθυπουργών. Αυτό δεν το λέμε εμείς. Ναι, το λέει η Νέα Δημοκρατία. Γιατί πολίτες, ακριβώς. Όπου βγαίνουν στα πάνελ, αυτό είναι το αφήγημα. Ναι, αλλά εδώ πέρα υπάρχει ένα διατάφτα, προσέξτε κύριε Πρόεδρε. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι καθηγητής του συνταγματικού δικαίου, τον κύριο Λοβέρδο, που διετέλεσε τόσα χρόνια υπουργός, που είναι βουλευτής. Και μιλάμε για ένα ποσό 200.000 ευρώ. Θα ρίσκαρε ο Λοβέρδος. Πολύ μικρό σε σχέση να πάρει 200 χιλιάρικα όσα παίρνει ο Πετσίτης 20 μέρες. Ναι. Για να διαλύσει το όνομα της οικογένειάς του, το δικό του, της πολιτικής του καριέρας για 200 χιλιάρικα. Εγώ δεν είπα το για τον Λοβέρδο ότι αυτό είναι το πρόσωπο, δεν είπα έτσι. Είπα όμως για να εξηγούμεθα ότι στις υποθέσεις αυτές το να πάρει ένας υπουργός 200.000 ευρώ είναι φραγκοδίφραγκα. Συμβούμεθα. Στα 28 δις. Δηλαδή μπορεί να έχει πάρει πολύ μεγαλύτερα ποσά και απλώς για αυτά τα 200 να ευρέθει ίχνος. Τα 28 δις είναι υπερκοστολογίες, δεν σημαίνει πήγαν σε τσέπες. Τα 28 δις δεν σημαίνει είναι πήγαν σε τσέπες. Είναι το σύνολο των υπερκοστολογίσεων. Ναι, από αυτά ωφελήθησαν δις οι εταιρείες. Όχι πολιτικοί. Μια εταιρεία λοιπόν που ωφελήθηκε δις 200.000 θα δώσει στον υπουργό. Τόσο προέκυψε πάντως από τη δικογραφία. Τόσο προέκυψε το ίχνος. Ναι, γι' αυτό σας λέω. Άλλο το ίχνος, άλλο. Και μάλιστα όχι 200 χιλιάρικα μπροστά όλα μαζί. Πάρε 20, πάρε 18, πάρε 14. Ναι, είναι σοβαρά τα θέματα αυτά και δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται έτσι εκδικητικά. Τώρα να ρωτήσω κάτι άλλο. Πάμε σε αυτό που έλεγες για το θέμα, το δημοσκοπήσω. Είναι δηλαδή δυνατόν ο πικραμένος που διετέλεσε 20 μέρες υπηρεσιακός πρωθυπουργός να χρηματίσει και, την απλή λογική να βάλουμε, να χρηματίσει και από την Νοβάρτης. Εσείς πιστεύετε ότι έγινε κάτι τέτοιο? Αυτό ξέρετε καμιά φορά. Μην το λέτε έτσι. Και εγώ πιστεύω ότι ο πικραμένος είναι έντιμος. Ο πικραμένος είναι έντιμος. Αλλά το χέρι μην το βάζετε για κανένα. Εγώ δεν έψαξα τους λογαριασμούς του. Λέω είναι δυνατόν σε 20 μέρες. Και να ψάξεις μπορεί να μην βρεις. Δεν σημαίνει ότι δεν πήρε. Τότε αυτό ισχύει για όλους. Δεν υπάρχει ίχνος. Κύριε Πρόεδρε, σας το είπα και πριν. Καθιστούμε μία χώρα ολόκληρη. Όταν έφτασα εγώ στη Βουλή και ζήτησα. Καθιστούμε μία χώρα ολόκληρη εκ των προτέρων. Έφτασα στη Βουλή, κύριε Παπαγιάννη, και ζήτησα εισαγγελέα στα δημόσια έργα πριν, δηλαδή όταν ανατίθενται και στις κρατικές προμήθειες. Γιατί πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ στην αλλαγή να είναι εισαγγελέα. Γιατί ακριβώς ήθελα να αποσοβήσω την κλεψιά. Ενώ εσείς τι λέτε, αφήστε τους να κλέβουν και αν βρούμε ίχνος, τους κυνηγάμε. Λοιπόν, επειδή κανείς έχουμε... κλέφτης δεν αφήνει ίχνος. Μάλιστα. Βάλτε μια τελεία, γιατί δεν θα έχουμε να αλλάξουμε θέμα. Ναι. Βασικά, γιατί δεν θα έχουμε πολύ χρόνο για τη συνέχεια. Εκλογές βλέπετε νωρίτερα από εμείς αυτό το οποίο... Εμείς, αν Ένωση Κεντρών, παρόν θα δώσουμε. Δεν θα δίνουμε ψήφο να παραπομπήσει για το. Παρόν για κανένα. Ναι, παρόν θα παραπομπήσει. Μισό λεπτό. Την μία λέτε ότι όλοι μπορεί να τα παίρνουν και από την άλλη λέτε δεν θα δώσω και ψήφο. Μα δεν έχω ίχνος. Εγώ χωρίς ίχνος. Εντάξει. Λέει, έρχεσαι σε αυτά τα το σύστημα όζει όμως. Το σύστημα βρωμάει όμως. Μην μου λένε ότι είναι και καθαρή. Μάλιστα. Βρωμάει όλοι. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, όλοι βρωμούν. Δηλαδή, συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, τώρα μόνο το σεβασμό. Όλοι είναι κόσμος, να πούμε τα λαμόγια και εσείς είστε ο καθαρός. Ο κόσμος έξω άμα βγείτε στους 100 και ρωτήσετε, ναι, θα σας πούνε οι 98 ότι τα παίρνουν όλοι. Ναι. Δεν σημαίνει ότι είναι αλήθεια. Αυτό έχει, όμως είναι ωραίο. Ο κόσμος αυτό έχει είναι ωραίο. Κακό αίσθημα, νομίζετε. Όχι. Έχει αλάνθαστο αίσθημα. Κύριε Πρόεδρε,
Φταίει το πολιτικό σκηνικό έτσι ακριβώς όπως έχει, έχει δομηθεί όλο αυτό το σύστημα μέχρι εδώ που έχουμε φτάσει. Ναι. Δεν έχετε άδικο στο θέμα του να υπάρχει μια περαιτέρω. Έχετε δίκιο. Αλλά η ύπαρξη ενός εισαγγελέα πάνω απ' όλα και πάνω απ' όλες τις αποφάσεις. Φτάνουμε σε μια χώρα που δεν εμπιστεύεται ο ένας στο διπλανό. Σε σοβαρές υποθέσεις, αγοράζεις υποβρύχια. Βάλε και εισαγγελέα διακληρώσεως από το Σώμα των Εισαγγελέων Εφετών, αφού οι πολιτικοί πάνε και τα πιάνουν. Βάλε έτσι είναι. Κάτι σας ρώτησε η Ανδριάδη για τις εκλογές. Δημόσια έργα ένα δις. Έτσι τα αναθέτεις. Τα αναθέτει ο Υπουργός μόνος του. Εκλογές νωρίτερα από αυτό που λέει ο κύριος Τσίπρας. Εκλογές τώρα κοντά, βλέπετε. Από το μαξί μου οι πληροφορίες φτάνει για εκλογές αμέσως. Τι αμέσως. Πότε αμέσως. Δηλαδή. Αμέσως. Τι αμέσως. Δηλαδή ή μαζί 26 Μαΐου ή μια εβδομάδα μετά. Ποιος σας το είπε αυτό. Όλοι έτσι λένε. Δεν την έχουμε εμείς αυτή την πληροφορία. Άμα δείτε στη Βουλή. Είναι ένα από τα σενάρια, όχι ότι όλοι έτσι λένε. Όχι, από το μαξί μου είπε πληροφορία. Σενάρια, αλλά τα οποία λένε άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ, δημοσιογράφοι που βγαίνουν όλη μέρα στα κανάλια και. Συγγνώμη, εσείς είστε μέσα στη Βουλή κάθε μέρα. Ναι. Μιλάτε με ΣΥΡΙΖΑΙΟΣ βουλευτές και υπουργούς. Σας έχει πει κανείς ότι εμένα μου είπε ο Πρωθυπουργός πως θέλει να κάνει εκλογές το Μάιο. Ναι, δεν έχουν πει ακριβώς έτσι, γιατί ξέρουν να κρύβονται όλοι. Ναι. Λένε όμως. Ότι κάνει μετρήσεις ο Πρωθυπουργός. Αυτό πράγμα. Εντάξει, αυτό υπάρχει στο ρεπορτάζ. Και υπάρχει άμεσο ενδεχόμενο διεξαγωγής εκλογών. Τη διαφορά, θέλω να πείτε με ειλικρίνεια, αφήστε τις δημοσκοπήσεις. Ναι, ναι. Αυτό που βλέπετε εσείς στην κοινωνία, τη διαφορά του πρώτου από το δεύτερο κόμματος, πού τη βλέπετε. 7 έως 8. Μισό λεπτό. Νοδού μπροστά. Ναι, με τις κάνω και εγώ, δημοσκοπήσεις. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Κάνετε δημοσκοπήσεις. Μονάδες. Υπέρ της Νουδού. Υπέρ της Νουδού, ναι. Και εσείς πού βρίσκεστε. 4,2. Πανελλαδική. 4,2. Πανελλαδική. Έχει ενδιαφέρον αυτό αν θέλετε να μοιραστείτε και άλλα στοιχεία μαζί μας. Πού είναι η Νέα Δημοκρατία για παράδειγμα, σε ποιο ποσοστό. Η Νέα Δημοκρατία, ακούστε, καταρχάς η πρόθεση ναι. δεν φτάνει στο 100%. Η πρόθεση μετράει μέχρι 65%, περίπου το πολύ 70%. Ναι. Ναι. Σε αυτά τα ποσοστά η Νέα Δημοκρατία υπερβαίνει το 30% κατά μία μονάδα μόνο. 31%. Ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ είναι 22%. Αυτό είναι 9 μονάδες που λέτε, δεν είναι 6. Ναι, αλλά επειδή έχει συνυπλήν 2. Ναι, κατάλαβα. Μου λένε οι δημοσκόποι ότι είναι 6 το σίγουρο. Άρα βλέπετε νίκη της Νέας Δημοκρατίας. Τρίτο κόμμα. Και η ίδια βλέπει. Και η ίδια έχει σημασία να το πει ένας ουδέτερος και άλλο τηλεοδημοκράτης. Οι ΣΥΡΙΖΕΙ οι ίδιοι βλέπουν νίκη της Νέας Δημοκρατίας. Αν μιλήσεις με ένα σοβαρό ΣΥΡΙΖΕΟ, κανείς δεν σου λέει θα νικήσουμε. Μπορεί να το λένε στις τηλεοράσεις γιατί πρέπει να το πουν. Τρίτο κόμμα. Χρυσή Αυγή και οι άλλοι. Εντάξει, εκεί μετά αρχίζει ένα πολύ. Το Κινάλ έχει κραδασμούς αυτή τη στιγμή, γιατί θα λαϊλατήσει περαιτέρω ο Τσίπρας. Να σας ρωτήσω, δεν φοβάστε ότι το λαϊλατήσει. Αν η Βουλή θα είναι πεντακομματική, δηλαδή εξακομματική, μπαίνει ο κ. Λεβέντης. Ο Τσίπρας βρίσκεται. Άλλο κόμμα δεν είναι στη Βουλή. Ο Τσίπρας βρίσκεται σε ένα στάδιο περαιτέρω λαϊλάτησης του Πασόκ. Μάλιστα. Θα πάρει κι άλλα στελέχη. Να ρωτήσω λοιπόν και κάτι. Δεν γνωρίζουμε. Άλλο κόμμα εκτός από Ένωση Κεντρών, ρώτησε η Ανδριάννα, βλέπετε να μπαίνει στη Βουλή. Όχι, 6 βλέπω. 6. Ακούστε την ερώτησή μου, γιατί θέλω να μου δώσετε μία απάντηση. Εσείς πιστεύετε με αυτά τα δεδομένα που υπάρχουν ότι θα σχηματιστεί αυτοδύναμη κυβέρνηση σε εθνικές εκλογές? Ναι. Γιατί αν μου λέτε 31%. Ίσα ίσα. Δηλαδή. Τα δεδομένα που βλέπω είναι 134 βουλευτές θα έχει η Νέα Δημοκρατία. Πόσους? 134. Όχι, δεν εννοεί αυτοδύναμη, εννοεί συνεργασία. 134 περίπου. Όχι αυτοδύναμη, συνεργασία εννοείται. Πώς? Συνεργασία κυβέρνηση. Σίγουρα, 134 λέει η Νέα Δημοκρατία. Κάπου 15 είναι το ΠΑΣΟΚ. Και κάπου 10-11 είναι η Ένωση Κεντρών. Μάλιστα. Η Ένωση Κεντρών. Ενδέχεται όμως. Περιμένετε, περιμένετε. Ο κίνδυνος για συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Τη βάζετε και την Ένωση Κεντρών στην κυβέρνηση συνεργασίας? Όχι, είπα. Τη δύναμη των κομμάτων, σας είπα τώρα. Στο ένα ενδεχόμενο άσχημο για τη Νέα Δημοκρατία είναι ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί να μην ακολουθήσει όλο τη γεννηματά στην πρόθεση σύμπραξης με το Μητσοτάκη. Θα τα δούμε με τα εκλογικά. Και αυτά. Να πάνε μισή-μισή. Ναι. Μισή με το ΣΥΡΙΖΑ, μισή με τη Νέα Δημοκρατία. Και να δεις εκεί στους 15 του ΠΑΣΟΚ μόνο οι 9. Να πάνε με τον Μητσοτάκη και έτσι να λείπουν 4-5 από τη Νέα Δημοκρατία και να χρειάζεται και Ένωση Κεντρών. Κάτι τελευταίο και τότε για να κλείσουμε. Κλάφτα χαράλαμε για τον Μητσοτάκη. Ρόλο στην Γιατί επόμενη. Γιατί ξέρετε πόσο τον αγαπάω. Το βλέπω. Το ήθελα του να κλάψει λίγο. Ρόλο στην επόμενη κυβέρνηση. Μάλλον μετεκλογικά πολιτικό ρόλο για τον Τσίπρα, βλέπετε. Με δεδομένο αυτό το οποίο λέτε. Θα χάσει μια διαφορά 6 με 10 μονάδες. Ο Τσίπρας, ο εξής ρόλος του μένει.
να πάρει 70 βουλευτές. Τώρα να πάρει 70 βουλευτές. Η Νέα Δημοκρατία να γκρεμιστεί μέσα σε ένα εξάμηνο. Και να έχει ελπίδες και να επιστρέψει. Να έχει μπροστά του εκλογές με απλή αναλογική αυτό το σκοπό. Ή να έχει διαμελισμό της Νέας Δημοκρατίας από εγχείρημα Καραμαλή. Γιατί οι Αμερικανοί αυτό που μεθοδεύουν, εγχείρημα Καραμαλή και σύμπραξη ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, και οι Αμερικανοί το μεθοδεύουν το εγχείρημα Καραμαλή. Ναι, τον Καραμαλή. Πάντα, γι' αυτό δεν μιλάει ο Καραμαλής. Ο Καραμαλής ούτε στο μακεδονικό μίλησε. Όχι. Μάλιστα. Το άφησε να αντάχει όλα τα ενδεχόμενα. Κύριε Πρόεδρε, μας άρεσε η κουβέντα μαζί σας. Υπέροχη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ο Βασίλης Λεβέντης, ο πρόεδρος.